Μαθησιακή δυσκολία τι σημαίνει? Σημαίνει ότι η επίδοση του παιδιού, η σχολική επίδοση του παιδιού, είναι κάτω από το προσδοκόμενο επίπεδο. Το οποίο καταλαβαίνετε ότι το προσδοκόμενο επίπεδο είναι αντικειμενικό. Δηλαδή, άλλοι κανονίζουν ένα παιδί πρώτης δημοτικού τι θα κάνει σχολικά, δευτέρης δημοτικού τι θα κάνει, τρίτης δημοτικού τι θα κάνει. Από εκεί πέρα, κάποια παιδιά μπορούν να ανταποκριθούν κάλλιστα σε αυτό το επίπεδο της τάξης τους, κάποια άλλα παιδιά όμως μπορεί να μην ανταποκριθούν. Εκεί λέμε το παιδί παρουσιάζει μαθησιακή δυσκολία. Μαθησιακή δυσκολία και δυσλεξία δεν είναι το ίδιο πράγμα. Η δυσλεξία είναι κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, η μαθησιακή δυσκολία μπορεί να έχει ένα παιδί το οποίο για διάφορους λόγους πολλούς μπορεί το επίπεδό του, το μαθησιακό, να μην ανταποκρίνει στο επίπεδο της τάξης τους. Για να πούμε ότι ένα παιδί έχει δυσλεξία, πρέπει να γίνει μια διάγνωση όπου θα μας λέει ότι το παιδί παρουσιάζει αυτή τη δυσκολία και εκεί χρειάζεται μια διαφορετική εξειδικευμένη αντιμετώπιση. Η δυσλεξία είναι μια μαθησιακή δυσκολία και για να το αντιληφθείς εύκολο δεν είναι και πολλές φορές στο κομμάτι της διαγνωστικής εκτίμησης σε αυτό το θέμα γίνονται λάθη. Υπάρχουν παιδιά τα οποία μπορεί να έχουν μαθησιακές δυσκολίες και πολύ εύκολα ένας γονιός ή αν θέλετε και ένας δάσκαλος μπορεί εύκολα να διαγνώσει εντός εισαγωγικών ότι το παιδί έχει δυσλεξία, ενώ τελικά μπορεί να μην είναι δυσλεξία, μπορεί παραδείγματος χάρη ένα παιδί να βρίσκεται στα κάτω όρια της φυσιολογικής νοημοσύνης και αυτό να του δυσκολεύσει τα μαθήματά του. Φανταστείτε ότι μία γενιά πριν, παιδιά τα οποία είχαν δυσλεξία, ο τρόπος που αντιμετώπισαν ήταν σαν παιδιά τα οποία ήταν τεμπέλικα, τα οποία δεν βοηθούσαν τον εαυτό τους στο μαθησιακό τομέα, ότι δεν ενδιαφερόντουσαν και από εκεί και πέρα καταλαβαίνετε και πώς επιδρούσε αυτό συστηματικά το παιδί. Σήμερα, γιατί με ρωτάτε για την εξέλιξη, μπορεί να μην μπορούμε ακριβώς να πούμε πού οφείλεται η δυσλεξία, αλλά αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι σήμερα έχουν ευαισθητοποιηθεί σε μεγάλο βαθμό και οι γονείς και οι δάσκαλοι και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τα παιδιά. Οι γονείς πρέπει να ακούνε τους δασκάλους όταν τους δίνουν κάποια παρέμβαση, αλλά αν μου επιτρέπετε δεν πρέπει να ακούνε τους δασκάλους με όλη την εκτίμηση ότι όταν οι δάσκαλοι κάνουν διαγνώσεις. Δηλαδή, εμείς για να βγάλουμε μια διάγνωση παιδευόμαστε πάρα πολύ. Μπορεί να είναι πολύ απλή και μπορεί οι δάσκαλοι στο 80% των περιπτώσεων, ίσως και λίγο παραπάνω, να πέσουν μέσα. Αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που οι δάσκαλοι, λόγω του ότι δεν έχουν εξειδίκευση στο συγκεκριμένο τομέα, να πέσουν έξω στη διάγνωση. Αλλά αν ο δάσκαλος μέσα στην αγωνία του προτείνει στο γονιό να επισκεφτεί κάποιο κέντρο για κάποια δυσκολία, εγώ νομίζω ότι ο γονιός πρέπει να το κάνει γιατί δεν έχει να χάσει τίποτα. Το συναισθηματικό επίπεδο για μας είναι το πρωταρχικό. Ο στόχος μας όταν έχουμε ένα παιδί με μαθησιακή δυσκολία είναι ότι κάποια στιγμή το παιδί είναι καλό να πάρει τη μάθηση στα χέρια του και να μπορέσει να βοηθήσει. Από εκεί και πέρα πώς θα το κάνουμε αυτό άμα το παιδί νιώσει καλά? Πώς θα το κάνουμε αυτό? Είναι μια ολόκληρη διαδικασία που βάζει το παιδί να δουλέψει, να πάρει επιβράβευση, να ενθαρρυνθεί, να προσπαθήσει και από εκεί πέρα να στηρίξεις πρώτα απ' όλα το παιδί. Δεύτερον, έχεις να στηρίξεις το γονιό. Καταλαβαίνετε ότι ένας γονιός ο οποίος έχει ένα παιδί που έχει μια μαθησιακή δυσκολία, καταλαβαίνει το βασικό αίσθημα που έχει είναι αίσθημα αποτυχίας. Το να έχει αποτύχει το παιδί, νιώθει σαν να έχει αποτύχει ο ίδιος. Εκεί ο γονιός χρειάζεται στήριξη, χρειάζεται ενημέρωση, χρειάζεται να του πεις πώς θα πάνε τα πράγματα, χρειάζεται να του δώσεις εναλλακτικές λύσεις, πώς να βοηθήσουμε καλύτερα το παιδί και. Η αυτοπεποίθηση ανεβαίνει πώς? Η αυτοπεποίθηση ανεβαίνει με το να δείξουμε στο παιδί μας εμπιστοσύνη. Μάλιστα και εγώ το λέω. Πώς το δείχνουμε εμείς την εμπιστοσύνη μας? Πώς το δείχνουμε την εμπιστοσύνη του παιδιού? Εμπιστοσύνη στο παιδί δείχνουμε με το να πιστεύουμε εμείς ότι το παιδί μας μπορεί να καταφέρει κάτι. Αυτό είναι το σημαντικό. Γιατί το παιδί πιάνει, καταλαβαίνει το γονιό. Αν ο γονιός λοιπόν δεν πιστέψει στο παιδί του, το παιδί θα το καταλάβει. Και πρέπει να το αγαπάει το παιδί του βέβαια για να το πιστέψει.
Βέβαια, πρέπει να το αγαπάει και να έχει και γνώση της δυσκολίας που υπάρχει και να μπορεί να ενθαρρύνει. Και αυτό το ειλικρινά, το να βλέπει ειλικρινά ο γονιός τα θετικά στοιχεία του παιδιού του, είναι και το μυστικό.